Νίκος Παπαβραμίδης, ένας γνήσιος λαϊκός βάρδος της ποντιακής μούσας, ο πρώτος που έπαιξε και τραγούδισε σε δίσκο γραμμοφώνου, και η ποντιακή μουσική μπήκε στα σπίτια των προσφύγων και όχι μόνο. Και πας στην εκκλησία, μα την Παναγία λέω. Όχι και πας στην εκκλησία, μα την Παναγία λέω. Γεννήθηκε στην Αργυρούπολη του Πόντου το 1907. Μεγάλωσε στην Τραπεζούντα, όπου δούλευε ο Κρομνέος θετός του πατέρας. Όχι τα νεροπασκρία, κοντάρασιας υψηλά. Όχι τα νεροπασκρία, τα παλικάρια μόρφα τραγουδούνε ακραία. Τα παλικάρια μόρφα σαν τραγουδούνε ακραία. Όταν ξεκίνησα να μαθάνω τη λύρα, ας λέω και από την Κιμισιανά, όταν είναι μικρό παιδί, είναι 7 χρονών, η γυναίκα στην Κιμισιανά, έπαιπα ένας πες λύρα, έπαινα κόλλουνε συμπορτωματικάκι και έφευγα. Έλεπα πως πες, έχω άπανα τη λύρα. Κάτι βασούλη που τα μου πως πάει τώρα. Κάτι βασούλη που τα μου πως πάει τώρα. Έκαψες το κάρδο μου να φορισμένο γετ. Έκαψες το κάρδο μου να φορισμένο γετ. Έκαψες το κάρδο μου να φορισμένο γετ. Εγώ όταν έπαιρνα στο σχολείο, έμεινε καλός μαθητής. Δηλαδή προέβασα μαθήματα. Ύστερα, άμα το έβαλα την κεμέντζεν στα χέρια μου, άλλο πήγε στο σχολείο. Ο δασκάλων λέει, αυτό το παιδί καλά έπαιρνα, τώρα κάτι έπαθε. Λένε τον τα παιδιά, πες λύρα. Α, λύρα παίζω, τότε λέμε τα γράμματα, φαντάσματα, η εμπτήρα στέψω. Πρώτο σταθμό στην Ελλάδα το 1923 η Μακρόνισσος και έπειτα από εκεί ο Πειραιάς και η Δραπετσόνα. Συνεργάστηκε με τους τότε λιγοστούς αλλά αξιόλογους συλλόγους και επί τακτικής βάσεως συνεργάστηκε με τον ιστορικό σύλλογο της γειτονιάς του, την Ένωση Ποντίων Πειραιώς. Όχ να σαν ξανπευρίξε μανάχων, φίλοι φίλοι χορτασέλια, ο φίλοι φίλοι χορτασέλια. Ο Παπαβραμίδης μαζί με τον Μπαϊρακτάρη ήρθαν στην Ελλάδα έφηβοι σε ηλικία 17 ετών, κουβαλώντας μαζί τους νοπές τις μνήμες της πατρίδας. Ζώντας στην πρωτεύουσα και με το χάρισμα του καλλιτεχνικού τους ταλέντου, έγιναν οι φάροι της παράδοσης στη διάδοση των αξιών του ποντιακού ελληνισμού.
ξετζοντάνε κάθουνε σαν σερόνα από κάθε κι έρθεν η μανάστηρε μας και να σα έδανε χάθε. Έρθεν η μανάστηρε μας και να σα έδανε χάθε. Εν τον ένα χρόνο σιρώτησευδά στον πόνο και αντέσεν πουλοπο πόνι και το καρδοπο. Όχι και αντέσεν πουλοπο πόνι και το καρδοπο. Τέρεν άρνημ τρέμπουλιμ τα σύννεφα πως πάνε. Τέρεν άρνημ τρέμπουλιμ τα σύννεφα πως πάνε. Κι düşmana bulu yera terne maşes pane. Κι düşmana bulu yera terne maşes pane. Şip şip yamun eleya aklose me mereya. Ya enna filem allos me ya enna maşereya. Συνεργάστηκε με θεατρικούς παραγωγούς και με τον κορυφαίο μουσικολόγο Σίμωνα Καρά. Όπως και ο Μπαϊρακτάρης έπαιξε για 30 χρόνια στη ραδιοφωνία. Κουρεψάμε το χρόνο λαϊμές πελοπ. Κουρεψάμε το χρόνο λαϊμές πελοπ. Έλατε πάτε σοχο ρώτη μαχαλάς κορτζοπο. Έλατε πάτε σοχο ρώτη μαχαλάς κορτζοπα. Ασπρεσάκια μου δώσω κοκκίνος θα μου χρυσώ. Κοκκίνος κι μου χρυσώ. Άγγελος θα είναι τα περωτήψιντες σου. Τα περωτήψιντες σου. Ο κορυφαίος τραγωδάνος και υμνοδός Χρύσανθος Θεοδωρίδης ως δραπετσονίτης στα φηβικά του χρόνια έζησε πολλές στιγμές με τον Νίκο Παπαβραμίδη. Τα γνήσια ακούσματα από τις γλυκές δοξαριές του Παπαβραμίδη και η αυθεντικότητα των τραγουδιών του έγιναν οδηγοί του Χρύσανθου σε όλη του τη ζωή. Κατευθείαν στο Μακρούνι. Στο Μακρούνι ύστερα έρθαμε στον Πειραιά. Έρθαμε στις Κομιάδιο καθημεία. Και έρθαμε σαν λοιπόν απαντές, σαν καφενεία άπαιζαμε, τραγώναμε. Σαν υπασμάτα να πάγε στο σπίτι του Ναριά. Σαν υπασμάτα πάγε στο σπίτι του Ναριά. Τα κόρτσοπα του είναι μόρφα, τα λόγια του βαρέ. Τα κόρτσοπα του είναι μόρφα, τα λόγια του βαριά. Οι μελωδίες της λύρας του κατευθυνόταν από ενστικτώδη παραδοσιακή ενορχήστρωση που ξεπερνούσε τα όρια των τεχνητών μηχανικών ρυθμών. Χρήστος Μπαϊρακτάρης Σημεοφορίδης, ο αυθεντικός πανάξιος σημεοφόρος της μουσικής παράδοσης του Πόντου που με τη δύναμη του ραδιοφώνου τη διαλαλούσε σε όλη την Ελλάδα. Γεννήθηκε στην Κρόμνη Τραπεζούντας στον Άε Ζαχαρέα το 1905. Bayraktar negne nikasonan Zaharian Arnim ya kenafile mane faga macherian Arnim ya kenafile mane faga macherian. Ήρθε στην Ελλάδα το 1922 έφηβος και καταστάθηκε στα Γιαννετσά στη Μακεδονία. Η γελονοσία της λίμνης που θέριζε την προσφυγιά τον ανάγκασε να έρθει άρρωστος στην Αθήνα για θεραπεία. Λίγο αργότερα παντρεύτηκε την Αθηνά Γατζίδου και καταστάθηκαν στο ελληνικό της Αθήνας. Απέκτησαν 4 παιδιά, τον Λάμπο, τον Θόδωρο, στον οποίο έδωσε το όνομα του αδερφού του που έχασε στον Πόντο, τον Θέμη και την Ελένη. Και κυνηγό σε μόρφα τορμανουπά
Avcısime kekini gosse morfa dormano pa Ondan θα σιρολέπατεν ο πίσας αδιέντροπα Ondan θα σιρολέπατεν ο πίσας αδιέντροπα Όχνε μάρσα ματσουκάτσα τα ψηλιά σε σιωνάτσαν Παρδάκια με λεβαπλάν το μάτε με τσινάξαν Παρδάκια με λεβαπλάν το μάτε με τσινάξαν Πρικισμένος με ανθρώπινες αξίες και μουσικό ταλέντο, ήταν επόμενο να γίνει με τη λύρα και το τραγούδι του ένας από τους πιο γνήσιους ερμηνευτές του ποντιακού λαϊκού αισθήματος. Έτσι όπως το μετουσίασε με το πέρασμα των καιρών σε στίχους και μελωδίες η γόνη φαντασία του ποντιακού ελληνισμού. Δάσκαλός του ήταν ο κορυφαίος λυράρης του πόντου από την Κρόμνη, ο λυράρης των Λυράριδων, ο Δήμων ο Κεμεντζετζής, την Κωνσταντά ο Δήμων. Από αυτόν έμαθαν πολλοί λυράριδες, όπως ο Σταύρης Πετρίδης, πατέρας του Γόγου. Μούσα του υπήρξε η πολυαγαπημένη και γλυκόλαλη κόρη του Ελένη, που τον συνόδευε σε πολλές πολιτιστικές εκδηλώσεις. Ο Χρήστος Μπαϊρακτάρης συνεργάστηκε με τους λιγοστούς και αξιόλογους συλλόγους της Αττικής και όχι μόνο. Το 1938 με την ίδρυση του ραδιοφώνου γνωρίστηκε με τον σπουδαίο θεματοφύλακα του λαϊκού δημοτικού μας πνευματικού θησαυρού, τον Σίμωνα Καρά. Συνεργάστηκαν στενά σε ραδιοφωνικές ποντιακές εκπομπές από το 1945 έως το 1973. Ροϊολίκον την κέρβανα κι όλων το καλών το χτινών Σαβράδα σε μονάσε σε μεν τον Κωνστάντη Αχ σαβράδα σε μονάσε σε μεν τον Κωνστάντη Αχ ρασία σχίζω κι έρχομαι ναρνή μας ο χατήρι Ρασία σχίζω κι έρχομαι ναρνή μας ο χατήρι Εσέμ που έστι σκύλο έγκυ ξέρδο με κατήρι Εσέμ που έστι σκύλο έγκυ ξέρδο με κατήρι με κατήρι Πόνα πόνα, καρδοπόνα Συμπορτά σε τα παραβραντιάστα Συμπορτά σε τα παραβραντιάστα Η Κρόμνη ήταν το κέντρο προβολής και ανάδειξης των ποιητικών διαμαντιών της λαϊκής μούσας του πόντου. Στα σχεδόν καθημερινά, καλοκαιρινά πανηγύρια, ο λαός και μόνον αυτός έκρινε τα δύστιχα, τις μελωδίες και τους γνήσιους ερμηνευτές. Σε αυτό το περιβάλλον γαλοχήθηκαν πολλοί αυθεντικοί καλλιτέχνες. Μεταξύ αυτών ο Χρήστος Μπαϊρακτάρης και ο Νίκος Παπαβραμίδης. Les chansons qui sont de Milan sont les chansons de Byzantine Empire, comment on dit, comme j'entends.
anglophone. Alors je vais dans le village comme ça, j'approche les gens, je commence à leur parler et je demande surtout par les vieux. Parce que les vieux encore se rappellent les vieilles chansons. Et alors, comme ça, je suis sûre que j'ai la vérité quoi. Et les chansons que je cueillis, ce sont les chansons authentiques. Ένα πράγμα μόνο είναι ξέρω και λέω σας παιδιά μου ότι όσο και να έχετε λεφτά και να κερδίσετε και ο Θεός να δώσει όσον τα μαλλία λίρας και χρυσάφι να κερδίσετε. Αλλά μην ανασπάλετε όπως είπα πράνομξα την πατρίδα, να μην ανασπάλετε την Ελλάδα. Κοντά στην Ελλάδα βέβαια είναι και πρώτη να πούμε και δεύτερη οι πατεράδες σας, οι γονείς οι οποίοι αυτή τη στιγμή που παίζω και τραγουδούμε όλων δακρύζνε, όλων κλαίγνε, συγκινούμε και εγώ. Και ο νους έσουν πάντα όπως είπα φλιαρία λέγατο πάντα στην πατρίδα και στους γονείς.